Επιστρέψαμε λοιπόν, γιατί κοντά μας έχουμε τον Θέμο Ρίγα που τον προσφωνήσαμε σαν Lumber Sexual. Δεν μας άκουγες, μας άκουγες. Είπατε πράγματα για μένα. Είπαμε ωραία πράγματα για σένα. Ότι ευχαριστώ, δεν τα άκουσα. Εκπροσωπείς το νέο είδος άνδρα. Έτσι, αρενοπός, με γενιάδα, με ωραίο στυλ και γλυκούλης. Και γλυκούλη. Το γλυκούλη δεν το βάλεις, Ιωάννα. Γιατί είναι κατηγορία, όχι, είναι κατηγορία. Είναι καινούργια κατηγορία, είναι το νέο είδος άνδρα. Και έχει υπόψη σου ότι αυτό μετράει στις γυναίκες. Πάρα πολύ. Θέλουν μπρουτάλ, τον θέλουν αρσενικό, αλλά τον θέλουν και γλυκούλη. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, αφού μετράμε στις γυναίκες, πιστεύω να μετρήσουμε και στη μαγειρική. Τι θα κάνουμε σήμερα? Θα κάνουμε μια γρήγορη τηγανιά με κοτόπουλο. Λοιπόν, τα βασικά βασιλικά. Θα δουλέψουμε κοτόπουλο του φίλου μας του Μανώλη του Κασάκη, το οποίο είναι ένα εξαιρετικό προϊόν. Είναι καπνιστό με αλάτι και μυρωδικά και μπαχαρικά της Κρήτης. Θα το συνδυάσουμε. Χωρίς συντηρητικά, είναι το απόλυτο προϊόν, η απόλυτη καινοτομία για τη συγκεκριμένη εταιρεία. Ιδανικό σνακ και για πιτσιρίκια αλλά και για μεγάλους. Εγώ προσωπικά το έχω λατρέψει. Πολύ ωραία. Θα το συνδυάσουμε με πράσινες πιπεριές, τις οποίες τις έχουμε κόψει η Ιωάννα σε ροδέλες, λεπτές ροδέλες. Και για να βγάλουμε την πικρίλα από την πιπεριά, σε νερό που βράζει. Τη σβουτάμε μέσα. Μπράβο, για 5-10 δευτερόλεπτα. Και άμα δοκιμάσει μια πιπεριά, είναι πολύ γλυκιά και νόστιμη. Άμα δοκιμάσει, θα μου χτυπήσει το χέρι. Ποτέ θα το κάνω αυτό. Αν το κοβες. Λοιπόν, αυτό το μυστικό δεν το ήξερα, ότι αν ζεματίσει την πιπεριά, φεύγει η πικρίλα. Φεύγει η πικρίλα και κάνουμε μια σάλτσα πολύ γλυκιά και πολύ πολύ νόστιμη. Με πράσινες πιπεριές που τις αγαπάμε όλοι. Συνεχίζουμε. Αλάτι. Έχουμε πάρει ένα μήλο που έχει διάφορα πιπέρια. Ελαιόλαδο πάντα. Φέτα. Μπόλικο λεμόνι, γιατί μας αρέσει το λεμόνι. Κρεμμύδι ψιλοκομμένο στέλιο. Κρασί λευκό. Μέλι. Και θα κλείσουμε με φρέσκια ρίγανη. Και φυσικά δίπλα μια τηγανιά ταιριάζει πάντα με μια ωραία τηγανιτή πατάτα. Πραγματικά. Έχεις κόψει κυδωνάτες πατάτες σε μπόλικο ελαιόλαδο. Ακριβώς, πολύ ωραία. Τηγανίζονται. Ας τις πατάτες πάνω μου. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Να τις καταναλώσεις ή να τις... Πρώτα θα τις τηγανίσω και μετά... Εντάξει. Ξεκινάμε. Ωραία. Τηγάνι πάνω στη φωτιά. Ξεκινάμε με λίγο ελαιόλαδο. Το τηγάνι σου είναι αντικολλητικό. Αντικολλητικότατο, μπράβο. Οπότε χρειάζεται πολύ μικρή ποσότητα ελαιόλαδο. Ακριβώς. Σε καλή μαγείρισα και παρατηρητική. Φυσικά θα σας άφηνα να μαγειρέψετε εσείς και εγώ να θαυμάζω το πόσο ωραία μαγειρεύετε, αλλά θα μυρίσουν τα ρούχα σας και θα το ήθελα. Λοιπόν, και ξεκινάμε με το κρεμμύδι. Όπου θέλεις να σε βοηθήσω, μου λες. Φυσικά. Βασικά θα σε βάλω στα δύσκολα, στο στήσιμο του πιάτου. Εντάξει. Κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Ελαιόλαδο, το σοτάρουμε. Όταν σοτάρουμε κρεμμύδι, έχουμε το νου μας εδώ. Άμα βλέπουμε ότι η φωτιά είναι πολύ δυνατή, τη χαμηλώνουμε να μην καεί. Άμα γίνει τα ανάποδο, απλά τα δυναμώνουμε. Πολύ ωραία. Ανακατεύουμε συνέχεια. Μπροστά, έχουμε άλλο, για να μην σας μπερδεύω, αν είχα χρόνο, θα μπορούσα να κάνω όλη τη συνταγή εκτός πατάτες σε ένα μόνο τηγάνι. Ένα σκεύος. Τώρα, για θέμα χρόνου, έχω χωρίσει τη συνταγή μου σε δύο τηγάνια. Στο ένα θα τσιγαρίσω το κρεμμύδι με τις πιπεριές και στο άλλο μπροστά θα νοστιμεύσουμε ακόμα λίγο το κοτόπουλο, το ήδη νόστιμο κοτόπουλο. Το κοτόπουλο σου βλέπω ότι είναι καπνιστό φιλέ το κοτόπουλο. Ακριβώς. Οπότε δεν χρειάζεται και πολύ χρόνο για να μαγειρευτεί. Σωστά. Ίσα-ίσα. Να το δώσουμε λίγο χρώμα. Μόνο αυτό θα κάνουμε. Λίγο λάδι στο τηγάνι. Εδώ μπροστά. Και βάζουμε μέσα το κοτόπουλο μαζί με τη φρέσκια ρίγανη. Δεν θα πικρίσει η ρίγανη σου, έτσι. Ταχυδακτηλουργός, Θέμος Ρίγας. Πικρίζει η ρίγανη η οποία είναι ξερή. Η φρέσκια παίρνει μαγείρεμα, παίρνει ψήσιμο και θέλει και διπλάσια ποσότητα για να δώσει άρωμα. Μάλιστα. Στο τηγάνι με το κρεμμύδι βάζουμε ακόμα λίγο λάδι. Και ήρθε η ώρα να βάλουμε τις πιπεριές. Μπορείς, παρακαλώ. Συγγνώμη να το τοποθετήσω. Ναι. Και τις πιπεριές μου ζήτησες. Ναι. Συγγνώμη. Πάρα πολύ ωραία. Θέλει και πατάτες. Με χαρά είναι. Πάρα πολύ ωραία. Πόσο όμορφα μυρίζουν. Εγώ αγαπάω και τις πιπεριές. Να τα ανακατέψω ή να στο αφήσω. Φυσικά, όχι, ανακάτσω. Ωραία. Ναι, τιμή μου. Θα σου πάρω τη δουλειά. Να μου την πάρει, θα λάβει. Δεν είναι την καλύτερη του κόσμου. Πλάκα κάνω, την εκτιμάω τη δουλειά μου και την λατρεύω. Το ξέρω. Έτσι το είπα. Το κοτόπουλο, αγαπητοί τηλεθεατές, αγαπητοί Στέλιο, αγαπητοί Ιωάννα,
Θέλει ίσα ίσα να ζεσταθεί. Τίποτα παραπάνω. Το τηγάνι έχει ζεσταθεί. Το κοτόπουλο είναι σχεδόν έτοιμο. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα. Θέλω να δεις λίγο το κρεμμυδάκι. Έχει πάρει το χρώμα. Ξεκινάει να παίρνει το χρώμα που πρέπει. Η πιπεριά όμως πόσο χρόνο θέλει για να. Μόλις μαλακώσει λίγο πιπεριά, μαραθεί, είναι έτοιμη. Ωραία. Λοιπόν, πάμε πάλι στο κοτόπουλο μπροστά. Κοτόπουλο μαζί με φρέσκια ρίγανη. Mm-hmm. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε χυμό λεμόνι. Και λίγο μέλι. Δυναμώνουμε τη φωτιά και μόλις δέσει η σάλτσα μας, την αφαιρούμε και έχουμε τελειώσει. Η πιπεριά έχει δώσει ένα άρωμα μαζί με το κρεμμύδι, άλλο πράγμα. Βασικά, μυρίζει ρίγανη. Το κοτόπουλο το οποίο έχει ήδη μειώδικα μέσα. Οι πιπεριές είναι μαζί είναι, συνδυασμός. Δεν... Μπράβο, ακριβώς. Και αγνά υλικά, είναι το βασικότερο. Ω, παίρνω εγώ τις αποστάσεις μου. Πολύ ωραία. Το παίζω λεβεντόπεδο, αλλά δεν. Συνεχίζουμε και ανακατεύουμε τις πιπεριές. Θα μπορούσαμε φυσικά αυτή την τηγανιά να βάλουμε και ένα νοστιμότατο απάκι. Θα ταιριάζει πάρα πολύ το απάκι. Οπότε με τον ίδιο τρόπο θα το κάνουμε, εναλλακτικά το προτείνουμε. Ακριβώς. Εγώ αγαπώ πιο πολύ το φιλέ το κοτόπουλο. Οπότε είμαι διπλά χαρούμενη. Αρέσει όλο το κοτόπουλο. Δεν υπάρχει κάποιο που δεν μην το κοτόπουλο. Και το απάκι, απλά σου λέω έτσι γενικότερα. Mm-hmm. Για να ξέρεις αν ποτέ μου κάνεις το τραπέζι, τι θα θέλω να... Ωραία, ωραία. Θα το έχω στο νου μου σίγουρα. Ένα τραπέζι που δεν έγινε ποτέ. Είμαστε έτοιμοι. Θα κλείσουμε τη φωτιά. Και όταν θα μαλακώσουν οι πιπεριές και θα είναι έτοιμες, θα ενσωματώσουμε τα δύο σκεύη μαζί και να κάνουμε τον τέλειο συνδυασμό. Ωραία. Ακόμα λίγο λάδι στις πιπεριές. Και ανακατεύουμε συνέχεια σε δυνατή φωτιά. Με το λάδι την υποβοηθάς να ψηθεί πιο γρήγορα. Ακριβώς, ψήνεται πιο γρήγορα. Φυσικά θα μπορούσαμε να βάλουμε πιπεριές πολύχρωμες, θα μπορούσαμε να βάλουμε και κόκκινες πιπεριές λουρίνης, που είναι πολύ πολύ νόστιμες. Ναι. Και πολύ πιο γλυκές. Mm-hmm. Οι πατάτες θέλουν λίγο να τις αφήσουν να ροδίσουν, δεν τις θέλεις να μπουν όχι, από όχι, τώρα. Όχι, να ροδίσουμε. Έχουμε χρόνο. Πολύ ωραία, να δοκιμάσουμε μια πιπεριά, να δούμε πώς είναι. Μονοφαγάς, εμάς τίποτα. Εδώ μας έχουν τρέξει τα σάλια. Ευχαριστώ, παρακαλώ. Πεινάμε, ευχαριστώ. Όχι, δώσ' το χέρι. Τρέψεις λίγο. Ναι, και εγώ είμαι εγώ. Δεν έχουμε βάλει καθόλου μπαχαρικά, οπότε ξεκινάμε να βάλουμε αλάτι. Έτσι, να σκουπίσω το μισό, θα σκουπίσω μετά και. Πιπέρι. Να βγάζω. Να τις βγάλεις, τελειώ. Και ήρθε η ώρα τώρα να βάλουμε λευκό κρασί. Το σβήνουμε λοιπόν. Τη μεθά στην πιπεριά. Τη μεθά με την πιπεριά, ακριβώς. Ανακατεύουμε καλά. Πολύ ωραία. Μόλις πιει λίγο το κρασί, λίγο λεμόνι. Κι άλλο λεμόνι. Κι άλλο λεμόνι. Στέλνει, δεν το αγαπάς και πολύ το λεμόνι, σαν το Θέμο. Μ' αρέσει το λεμόνι, απλά έχω την εντύπωση επειδή ο Θέμος το υπεραγαπάει, ότι καμιά φορά υπερβάλλει. Βάζω λίγο παραπάνω. Ναι. Μπορεί, μπορεί. Όμως κάνει καλό. Αλλά αυτά όλα είναι προσέχω υποκειμενικά. Και για τους θέλει, Θέμο, και να ρίξω και τη σάλα. Αφού έχουμε καυτό λάδι, έχουμε και άλλες πατάτες να τις ρίξω. Θα τις ρίξεις, θα τις ρίξεις. Το κάνω επίτηδες, επειδή είπες έτσι. Είναι πολύ άσχημο. Θες να αλλάξουμε θέση. Δεν το κάνω επίτηδες. Είμαι τρελός να καώ. Με έκαψες που να καείς, λέει ένα τραγούδι, λέει. Έτσι το λέει. Λοιπόν, κάνω λίγο χώρο, σιγά σιγά. Ετοιμάζω το πιάτο, να το στήσω. Θέμος ελέρωσα. Όχι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Είσαι απλά υπερβολικός. Χαλάλη σου. Σε αυτό το σημείο είναι καλά. Θα το πάρω και εκεί, ναι. Να τα αλλάξουμε. Ορίστε. Παρακαλώ. Τέλεια. Λοιπόν. Οι πιπεριές είναι έτοιμες. Παίρνουμε το σκεύος που έχουμε βάλει το κοτόπουλο. Πολύ ωραία. Το δένεις τώρα. Το δένουμε μαζί.
Στέλιο, θέλω να μου κόψεις και άλλη φέση και αρίγανη. Θέμο, αν τη συνταγή την κάναμε σπίτι και δεν θέλαμε να λερώσουμε δύο τηγάνια. Ξεκινάμε, Στέλιο, πρώτα απ' όλα με το κοτόπουλο, ό,τι έκανα εγώ. Το μαγειρεύουμε ένα λεπτό, το βγάζουμε από το τηγάνι, σκουπίζουμε το τηγάνι μας και προχωράμε να τσιγαρίζουμε κρεμμύδι και πιπεριές. Ωραία. Αυτό. Πολύ γρήγορη όμως η συνταγή. Αυτό το πετάω μέσα. Όπως είναι μέσα. Μπράβο. Τέλεια. Συνεχίζουμε και ανακατεύουμε μέχρι να εξαντληθούν ακόμα λίγο τα υγρά και να δεις τη σάλτσα μας. Είναι πιάτο το οποίο μπορεί να μπει στη μέση του τραπεζιού, οπότε να μπουν τηγανιτές πατάτες και να γίνει χαμός. Okay. Μέση του τραπεζιού. Στο τέλος θα βάλουμε μέσα φέτα. Κόλασε το πιάτο. Έχεις διαλέξει μία σκληρή φέτα. Έχω διαλέξει μία σκληρή φέτα, διότι η μαλακιά φέτα με το που τη βάλω θα λιώσει αμέσως, θα μου έκανε μία ωραία σάλτσα. Αλλά δεν θέλω το φαγητό μου να γίνει σάλτσα. Πιέζουμε με την κουτάλα ελαφριά. Ανακατεύουμε λίγο-λίγο, να πάνε παντού οι γεύσεις. Θέλω ένα κουτάλι, μήπως βάλω ακόμα λίγο λεμόνι, να δοκιμάσω. Δεν θέλει σίγουρα λεμόνι. Θέλει ή δεν όχι, θέλει. Όχι, δεν θέλει. Δάκρυσες. Δάκρυσα. Για να δάκρυσω εγώ, υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν. Λεμόνι με μέτρο, λοιπόν. Είπαμε, είναι λεμονάτη τη γανιά, τελειώ. Τι άλλο μπορεί να έχει. Απλά πολύ λεμόνι. Ωραία. Βλέπουμε ότι αρχίζει και δένει η σάλτσα. Να. Χυλώνει τώρα που χυλώνει, λιώνει η φέτα. Ακριβώς, ακριβώς. Και κλείνουμε το μάτι. Ξεκινάμε και σερβίρουμε. Στο σπίτι μαγειρεύεις εσύ? Όχι, η γυναίκα μου μαγειρεύει πάρα πολύ καλά. Ναι. Και την αφήνω να μαγειρεύει εκείνη. Και τα απολαμβάνω. Έτσι το λες ή κακομοίρα? Φυσικά και το εννοώ, μαγειρεύει πάρα πολύ ωραία. Ναι, γι' αυτό το έτσι την αφήνω, για να χαίρεσαι. Να την διευκολύνει. Την αφήνω γιατί απολαμβάνω το απολαμβάνω όταν κάποιος μου μαγειρεύει. Εντάξει, σίγουρα. Ισχύει αυτό με εσάς τους σεφ, επειδή φροντίζετε τους πάντες να τρώνε τα καλύτερα πιάτα όταν έχετε η δική σας σειρά, θέλετε και εσείς να σας περιποιούνται και δεν κάνετε στους συντρόφους σας ή στους δικούς σας ανθρώπους τόσο όμορφες έτσι δημιουργίες. Λογικό δεν είναι αυτό. Είναι λογικό, αλλά κοίτα, όταν το, ναι, έχεις δίκιο, όταν το θελήσει μπορεί απλά να μου το πει όπως μου το λέει και να της κάνω ένα πολύ ωραίο τραπέζι. Μα το θέμα φαντάζομαι είναι να ότι έχεις μαγειρέψει για τη γυναίκα σου. Φυσικά, πάρα πολλές φορές. Σε επαιτίου σας έτσι σε όμορφες στιγμές σας. Πηγαίνετε έξω. Πηγαίνουμε έξω. Τη ρώτησα. Λοιπόν, άρα βάλεις τώρα πάνω τις πατατούλες, ωραία. Δεν θέλεις. Ήθελα να τις πιάσουμε τα χέρια μου, να τις σερβίρω από πάνω. Πιάστε εσύ τώρα. Αφού εσύ είσαι ο νέος τύπου άντρας, σκληραγωγημένος και δεν είσαι και πολύ γλυκούλης. Λίγο φρέσκο πιπέρι. Από πάνω. Και πάντα βάζεις τις τηγανιτές στο χαρτί κουζίνας για να απορροφείς τα πολλά λάδια, έτσι. Πάντα, εννοείται. Εννοείται. Ορίστε. Με τις πατατούλες δίπλα. Αλάτι. Σήμερα είσαι πολύ γρήγορος. Πολύ πιο γρήγορος από άλλες φορές. Σοβαρά. Ή είναι η συνταγή τόσο πιο εύκολη και γρήγορη? Τόσο πολύ αργό. Δεν το ξέρω. Θα το έχω στο νου μου, το προσέχω αυτό. Όταν είσαι πολυμήχανο σεφ, φέρνεις τα πάνω κάτω. Ιδέες. Έμα τι τώρα. Φάνηκε. Ωραία. Ορίστηκε αυτό. Πάνω φυσικά θα βάλουμε φρεσκοτηγανισμένες πατάτες. Να πάρω μια πατατούλα πριν το πιάτο σου. Πρόσεχε ποια θα πιάσεις, να μην καείς. Δεν με πειράζει, πεινάω. Έχω να φάω τηγανική πατάτα. Βασικά το φανταζόμουν. Πόσα έχει χρόνια. Το καιρό. Όχι χρόνια, αλλά... Πόσους μήνες. Η Ιωάννα κάνει διατροφή. Θέλω να, αν δοκιμάσεις αυτό το κοτόπουλο, το οποίο μπορείς να κάνεις σνακ με αυτά τα καστανά ρύζια που τρως και τα λοιπά, επειδή δεν έχει συντηρητικά και είναι και φιλέτο κοτόπουλο, είναι πεντανόστιμο. Λοιπόν, τελειώσαμε. Ας δοκιμάσουμε. Ναι. Το χαλάμε. Δεν πειράζει. Κάμε το είδατε, θέλεις. Φίλοι μας. Δεν θα το δείτε, ξέρω. Εγώ να ξέρεις, θα σου πω την γιατί αλήθεια.
από το τηγάνι. Όταν δοκιμάζουμε ένα φαγητό, πρέπει να βλέπουμε τι γράφει η συνταγή και να δούμε αν αυτά που γράφει συμπίπτουν με τη γεύση του φαγητού. Τα αισθάνομαι εγώ όλα και το λεμόνι και όλα. Και να σου πω και κάτι μου αρέσει πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Εγώ δεν θα έβαζα λιγότερο λεμόνι. Λεμονάτι τηγανιά με ρίγανη και κοτόπουλο. Μπράβο στο φιλέ το κοτόπουλο το καπνιστό από την επιχείρηση Κασάκη. Αχ, είναι πολύ ωραίο. Και τελικά έχει μια χαρά ισορροπία το λεμόνι. Είδες ένα πράγμα. Ζηλεύετε που μας βλέπετε. Νιώθω άσχημα, αλλά να ξέρετε ότι το έχω πραγματικά ανάγκη. Δοκιμάστε το. Είναι εύκολο, γρήγορο και πεντανόστιμο. Είναι και κρασομεζές και μπυρομεζές. Και αλλά... γεύμα κανονικό. Ωραία, τέλεια. Έχουμε και το γευσιγνώση απ' έξω που περιμένει το σινεμά μετά, που πάντα μας θυμάει. Ναι, ναι. Και θα μας πει και αυτό τη γνώμη του. Είναι ο Νίκος Τσαγκαράκης. Ο Νίκος Τσαγκαράκης. Έχει πάρει θέση και σε λίγο θα είναι στον καναπέ της εκπομπής για να μας πει τι νέες ταινίες θα δούμε στις κινηματογραφικές αίθουσες. Ανυπομονώ. Πάμε για διαφημιστικά μηνύματα. Φυσικά. Φύγαμε. Καλό Σαββατοκύριακο.